8 στις 10 νέες επιχειρήσεις στην Ελλάδα αποτυγχάνουν από τον πρώτο χρόνο. Όχι επειδή η ιδέα είναι κακή, αλλά γιατί ξεκινούν λάθος. Μπορείς να το παρέχεις μέσα σε 3 μέρες να ξεκινήσεις από το 0 μέχρι και τον πρώτο πληρωμένο πελάτη. Ημέρα νούμερο 1. Δοκίμασε την ιδέα σου πριν ξοδέψεις καν το πρώτο ευρώ. Ξεκίνα με τα βασικά. Τι θέλεις να παρέχεις και για ποιον. Πριν δημιουργήσουμε την πιο απλή ψηφιακή παρουσία, γράψε σε μια κόλλα χαρτί τι υπηρεσία παρέχεις και σε ποιον απευθύνεσαι. Ας πάρουμε ένα απλό παράδειγμα. Παρέχω υπηρεσίες δημιουργίας κήπων σε ταράτσες για ξενοδοχεία Αττικής. Αυτό θα είναι το μήνυμά σου, τόσο απλό και κατανοητό. Ξεκίνα με ό,τι χρειάζεσαι για να παρέχεις αυτήν και μόνο την υπηρεσία για αρχή. Δημιούργησε την πιο απλή online παρουσία που μπορείς να έχεις. Φτιάξε ένα προφίλ στο Instagram ή μια δωρεάν ιστοσελίδα μέσω Linktree και γράψε μέσα το μήνυμά σου. Είμαι αυτός και παρέχω αυτό σε αυτόν. Πάρε το μήνυμά σου, βάλ' το στην σελίδα σου ή στο Instagram σου. Πόσταρε 5 κομμάτια περιεχομένου. Εάν δεν έχεις δικά σου να δείξεις, δείξε παραδείγματα ή ιδέες που αφορούν το προϊόν ή την υπηρεσία που θέλεις να παρέχεις. Και εδώ μπορούμε να χακάρουμε λίγο το σύστημα. Μπες μέσα σε κοινότητες στο Facebook, όχι απαραίτητα για τις υπηρεσίες σου, αλλά εκεί που βρίσκεται ο υποψήφιος σου πελάτης. Μπες μέσα στις κοινότητες που ζει ο υποψήφιος σου πελάτης και ξεκίνα να παρέχεις αξία σε αυτόν. Όχι απαραίτητα για να πουλήσεις την υπηρεσία σου, αλλά για να τους δείξεις ότι είσαι εκεί για αυτούς. Στο τέλος της ημέρας, φτιάξε ένα πάρα πολύ απλό post που να λέει «Ξεκίνησα να παρέχω αυτήν την υπηρεσία για αυτό το λόγο. Εάν τη χρειάζεσαι, άφησε ένα σχόλιο ή επικοινώνησε μαζί μου για να σε βοηθήσουμε». Ημέρα νούμερο 2. Δες ή έστω μίλησε με 10 υποψήφιους σου πελάτες. Ξεκίνα να μαθαίνεις πώς είναι να προσεγγίζεις πελάτες για το προϊόν ή την υπηρεσία σου. Εάν αυτό που κάνεις είναι σχετικά καινοτόμο, πάρε 10 τηλέφωνα και ρώτα τον υποψήφιο σου πελάτη. Αυτό είναι αρκετά μεγάλο πρόβλημα για σένα, ώστε να πληρώσεις για να το λύσεις? Και αν ναι, πόσο? Δες αν υπάρχει ενδιαφέρον για την υπηρεσία σου ή το προϊόν σου. Και αν ναι, σε τι τιμή. Προσοχή, δεν ορίζει ο πελάτης το ποσό, αλλά θέλεις να δεις εάν αυτό είναι κάτι για το οποίο ο άλλος όντως θα πληρώσει. Καλές οι ιδέες. Το θέμα είναι εάν στο τέλος είναι διατεθειμένοι να πληρώσουν. Όταν δεις ότι υπάρχει ενδιαφέρον για τις υπηρεσίες σου ή το προϊόν σου, τότε ξεκίνα να χτίζεις το MVP. Το MVP είναι το Minimum Viable Product και είναι το ελάχιστο πράγμα που χρειάζεσαι για να ξεκινήσεις να παρέχεις την υπηρεσία σου. Το MVP δεν είναι το τελικό μας προϊόν. Είναι όμως κάτι που μπορούμε να παρέχουμε σήμερα, χωρίς να επενδύσουμε τεράστια ποσά, παρεμφερεί με την υπηρεσία μας ή το προϊόν μας και μπορούμε σήμερα, με τις δεξιότητες μόνο που έχουμε, να το προσφέρουμε στο υποψήφιο κοινό. Από τη στιγμή που το έχεις, φτιάξε κατευθείαν έναν τιμοκατάλογο με τις υπηρεσίες σου, κάνοντας μία απλή έρευνα για να δεις οι ανταγωνιστές σου τι παρέχουν και σε τι τιμή. Γράψε τον τιμοκατάλογό σου. Μην φτιάχνεις τελευταία στιγμή τις τιμές σου. Εάν χρειάζεσαι βοήθεια στο να βγάλεις τις τιμές σου και η έρευνα του ανταγωνισμού δεν σε έχει βοηθήσει τόσο, ξεκίνα κάνοντας μία ανάποδη άσκηση για το τι χρειάζεσαι για να ζήσεις. Εάν παρέχεις π.χ. μία υπηρεσία και σκοπός σου είναι να βγάλεις 5.000 ευρώ το μήνα, ξεκίνα ανάποδα με το πόσες δουλειές μπορείς να εκτελέσεις, αφιερώνοντας τη μισή σου ημέρα στο να φέρνεις νέους πελάτες και μόνο την άλλη μισή στο να παράγεις το έργο. Διαίρεσε το ποσό που χρειάζεσαι για να ζήσεις το μήνα με τις δουλειές που μπορείς να εκτελέσεις και αυτό είναι ο μεγαλύτερος σου μπούσολας για το πόσο να χρεώσεις την υπηρεσία σου. Ημέρα νούμερο 3. Βρες 10 με 50 προσωπικές επαφές σου
και επικοινώνησε σε αυτές ότι ξεκινάς κάτι καινούριο. Αυτό μπορεί να μην σου φέρει από την πρώτη μέρα πελάτες, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όταν πάρει λίγο μπρος αυτό, μπορείς να ξεκινήσεις το να φέρνεις αυτόματα τους πελάτες σε σένα. Όπως π.χ. με διαφημίσεις ή περιεχόμενο στα social media στοχευμένο για να σου φέρει πελάτες. Άλλη μια καλή λύση είναι να βρεις συνεργάτες, να πηγαίνουν συνοδευτικά με το προϊόν ή την υπηρεσία σου. Για το προηγούμενο παράδειγμα, με την κατασκευή κήπων σε ταράτσες ξενοδοχείων, μπορείς να μιλήσεις με κατασκευαστικές εταιρείες ή γεωπονικά πάρκα ή οποιονδήποτε άλλο έχει προϊόν ή υπηρεσία που κολακεύει το δικό σου. Εδώ πρόσεξε αυτό. Οι συνεργάτες που έχουμε δεν είναι πολιτές μας, ούτε υπαλλήλοι μας. Εάν θέλεις μία συνεργασία να σου αποφέρει, ξεκίνα με το να δώσεις εσύ πρώτα. Αυτός είναι ένας από τους πιο απλούς τρόπους για να κάνεις τα πρώτα σου βήματα στην επιχειρηματικότητα. Στο κανάλι πριν μιλούσα μόνο για marketing, αλλά θα ήθελα να βοηθήσω όλους αυτούς που σκέφτονται να ξεκινήσουν τη δικιά τους επιχείρηση. Εάν έχω ξεχάσει κάτι ή έχεις κάποια άλλη ιδέα να προτείνεις για επόμενο βίντεο, άφησε τη κάτω στα σχόλια, θα χαρώ να σου απαντήσω.